Καλημέρα. Δεν ήταν, τώρα έγινε. Ορίστε. Τίποτα, λέω καλημέρα σας. Διάβασα στην εφημερίδα μια αγγελία που ζητάτε εμφανίσιμους ηθοποιούς χωρίς πείρα για μια ταινία. Ναι, βεβαίως. Περάστε. Ξαπλώστε. Καθίστε. Καθίστε. Τι σας προσφέρουμε, κάνα καφεδάκι, ένα ποτό. Όχι, ευχαριστώ. Εγώ δούλεψα χρόνια μοντέλο, αλλά πάντα ήθελα να ασχοληθώ με την υποκριτική. Πολύ καλά κάνατε, γιατί από ό,τι βλέπω τα ποσότητα τα έχετε. Θα ήθελα να μάθω κάποιες λεπτομέρειες για την ταινία. Βεβαίως. Κοιτάξτε, δέσμης μου, πρόκειται για μια διεθνή υπερπαραγωγή. Σουηδία, Ουκρανία, Ελλάδα. Σουηδία, Ουκρανία και Ελλάδα. Πέφτει πολύ δολάριο. Μιλάμε για γυρίσματα Μυτιλίνη, Βενεζουέλα και στο σπίτι μου, στο Κάλαμο, στο εξοχικό. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Ο σκηνοθέτης ποιος είναι? Εγώ. Συγγνώμη, ξέχασα να αισθηθώ. Ντένις Βίλιαμ. Μάλιστα. Συγγνώμη κιόλας που ρωτάω, αλλά έλειπα καιρό στο εξωτερικό. Έχετε κάνει κι άλλες ταινίες? Κι άλλες, πολλές, πάρα πολλές. Από τους πιο παλιούς στη δουλειά. Χρόνια στο κουρμπέτι της ποινής μου. Το ντεμπούτο μου το έκανα με την ταινία που άφησε εποχή, Καμπίνα 69. Δεν την έχω δει. Βέβαια, μετά έκανα κι άλλες πολλές ταινίες. Τώρα πια να πρωτοθυμηθώ. Την Ξένια στην Καβαλάρισα, ο Αράπης άργησε μια μέρα. Αλλά αυτή που έκανε μεγάλο πάταγο και πιο πρόσφατη ήταν πόδια ερμητικά κλειστά. Δεν ξέρω καμία. Δικαιολογημένα, γιατί δεν βοηθήκαν εδώ. Προβληθήκαν στο εξωτερικό. Μικρή πιάτσα υψοροκόστενα. Πού να φθορήσει. Το σενάριο ποιος το γράφει? Μα φυσικά εγώ. Ποιος να το γράψει. Δεν υπάρχουν σεναριογράφοι της ποινής μου. Βγαίνει το κάθε τσόλι που δεν ξέρει να γράψει το όνομά του και δηλώνει σεναριογράφος. Που πας ρε χλιμίτσουρα, εμείς έχουμε λιώσει παντελόνια. Α, μάλιστα. Έχουν κλείσει άλλοι ηθοποιοί? Βεβαίως. Πολλοί, πάρα πολλοί. Κυρίως ξένοι. Σουηδοί και Ουκρανοί. Και ένας Λιβανέζος. Διεθνές κάστ. Αλλά μου λείπει η πρωταγωνίστρια. Παραγωγός ποιος είναι? Εγώ. Ποιος είναι της φίλου μου. Γιατί μήπως υπάρχουν παραγωγή. Βγαίνει ο κάθε γύφτουλας που λέγε λεμόνια στη λαϊκή, τσιμπάει τις επιχορηγήσεις και κάνει τον παραγωγό. Που πάρε καραγκιόζη ξυπούλτου στα κούρια. Συγγνώμη, δηλαδή είστε σεναριογράφος, σκηνοθέτης, παραγωγός. Φαντάζομαι και σκηνογράφος και ενδυματολόγος. Όχι, επειδή μου αρέσει εμένα να λέω την αλήθεια, ενδυματολόγος δεν υπάρχει. Φοράνε οι ηθοποιοί τα δικά τους? Και τα δικά τους, αλλά θα πούμε σε λεπτομέρειες, θα πούμε. Αυτό τώρα που έχω να σας πω είναι ότι, δηλαδή, όσο πιο πολύ σας παρατηρώ, βλέπω ότι στο πρόσωπό σας βρήκα την πρωταγωνίστρια που με ενδιαφέρει. Συγγνώμη, να μιλήσουμε και το οικονομικό βέβαια. Χωρίς να θέλω να σας προσβάλλω. Πόσο πάει το μάλι? Μισό λεπτό. Θα ήθελα να διαβάσω το σενάριο πρώτα. Το σενάριο, ποιο σενάριο? Δεν υπάρχει σενάριο. Κοιτάξτε, οι δικές μου ταινίες βασίζονται κυρίως στον αυτοσχεδιασμό. Το story σε γενικές γραμμές? Το story είναι πάρα πολύ απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Υπάρχει η πρωταγωνίστρια, η οποία φυσικά θα είσαι εσύ, η οποία είναι θεογκόμενα. Μιλάμε θεά και έχει παντρευτεί ένα πλούσιο, ένα μεγιστάνα. Τον οποίο τον παίζω εγώ. Γιατί, ναι, είμαι και ηθοποιός, παίζω κιόλας. Βέβαια. Γιατί μήπως υπάρχουν ηθοποιοί που σήμερα να έχουν βγει κάτι παιδάκια τώρα εκεί, τα τσουτσέκια, τι να κάνουν. Και άμα βρω κανένα καλό ρόλο, τον. Λοιπόν, αυτός όμως ο μεγιστάνας έχει χάσει όλη την περιουσία στο χρηματιστήριο. Διότι Δεσποινή μου, δεν σας κρύβω ότι πέρα από τον οικονομικό τομέα μ' αρέσει να περνάω και κοινωνικά μηνύματα. Με προσέχεις εδώ. Ναι, συνεχίστε. Αυτός λοιπόν ο πλούσιος βρίσκεται σε απόγνωση. Τι να κάνει. Μετά από μια έντονη εσωτερική πάλη, να φανταστείς, έχω βάλει 5 σκηνές εσωτερικής πάλης. 2 στη σάουνα, 3 στο γιαγκούζι και άμα χρειαστεί μπορεί να βάλω και 6 σε πισίνα μέσα. Θα δω αναλόγως πώς θα με πάρουν τα γυρίσματα. Μετά από μια εσωτερική πάλη λοιπόν, του λέει η γυναίκα του, δηλαδή εσύ. Μη στεναχωριέσαι, Ερίκο. Το βρήκα τι θα κάνουμε. Μαζί με τις μετοχές θα πουλάμε και εμένα. Ποιος δεν θα αγοράσει, Ερίκο. Εκεί θα σου δείξω πώς παίζει αυτό, γιατί θέλει και λίγο συγκίνηση εκεί. Θα σου το δείξω αυτό, μη σε απασχολεί. Εντάξει, κατάλαβα. Θα σας τηλεφωνήσω. Καλέστε, πού πάτε. Τώρα είναι το καλύτερο. Τώρα πάμε στην αποκορύφωση. Η γυναίκα του όμως, εσύ δηλαδή, γιατί στα οικονομικά θα βλέπουμε μη στεναχωριέσαι. Ναι, μεν είναι θεογκόμενα, είναι θεά,
Αλλά δεν είναι κανένα τσόλι του πεταματού. Και αρχίζει να προβληματίζεται. Σου λέει, πού το πάει αυτός? Ώσπου μπαίνει στη ζωή της ο Λιβανέζος. Τον οποίο το κάνω εγώ. Κάνω πολύ καλό Λιβανέζο. Κατάλαβα. Τι κατάλαβα? Μη συνεχίζετε. Πού πάτε σπίτι μου? Πού πας? Γεια σας. Κάτσε, πού πας, κοπέλα μου? Τι έγινε? Τι σε χάλασε ο Λιβανέζος? Να τον βγάλουμε τον Λιβανέζο. Δεσποινής, τέτοια ευκαιρία δεν ξαναρρεί, Δεσποινής μου. Άι, εσύ χτύρι ψωνάρα, τι ήθελες να παίξεις? Λέδι Άμλετ.